Στα 30 μου αποφάσισα να αλλάξω τα πάντα. Υπήρξε μια περίοδος στη ζωή μου που απλά λειτουργούσα. Έκανα πράγματα επειδή απλά έπρεπε. Και όχι επειδή με γέμιζαν πραγματικά. Κάποια στιγμή κατάλαβα ότι εάν δεν βάλω προτεραιότητα τον εαυτό μου, δεν θα το κάνει κανένας. Άφησα πίσω πράγματα που δεν μου ταιριάζαν. Πήρα ρίσκα και αποφάσισα να δώσω χώρο σε αυτό που αγαπώ πραγματικά. Και από μικρή αγαπούσα το μακιγιάζ. Αλλά ποτέ δεν άφηνα χώρο να εξελιχθεί σε κάτι μεγαλύτερο. Κάπως έτσι, αποφάσισα να δημιουργήσω το δικό μου στούντιο μακιγιάζ. Στο στούντιο αναλαμβάνω μαθήματα one by one σε γυναίκες που θέλουν να βρουν την χαμένη τους λάμψη. Και τι θέλω να πω με αυτό? Δεν είναι απλώς ένα μάθημα μακιγιάζ. Μαζί θα δούμε τι ανάγκες έχει το δέρμα σου και πώς να επιλέγεις σωστά προϊόντα και σωστά καλλυντικά που ταιριάζουν πραγματικά σε σένα. Μαζί θα βρούμε το σωστό αντιλιακό, τη σωστή απόχρωση για κόκκινο κραγιόν και το πώς να μεταμορφώνεις ένα απλό μακιγιάζ σε κάτι πιο βραδινό. Αν όλα αυτά σου ακούγονται καλή ιδέα, στείλε μου τη λέξη μάθημα και θα σου πω όλες τις πληροφορίες. Για σένα που δεν θέλεις να μπλεχτείς με μηνύματα, κάλεσέ με τώρα σε αυτό το τηλέφωνο. Σε περιμένω!